Πάμε τώρα μαζί να δούμε ένα θέμα που αφορά όλους. Ο Σύνδεσμος Φίλων Ατόμων με Όγκους στον Εγκέφαλο ετοιμάζει μια συγκλονιστική παράσταση. Και εδώ κοντά μας έχουμε δύο καλεσμένους έτσι για να μας δώσουν όλες τις πληροφορίες και όλες τις λεπτομέρειες για τη συγκεκριμένη παράσταση και πώς μπορούμε να στηρίξουμε το Σύνδεσμο και όλους τους ανθρώπους που δίνουν τη δική τους μάχη κατά του καρκίνου. Φιλοξενούμε σήμερα στο πρωτοσέλιδο τη Μέρη Χαρίτωνος. Είναι σύμβουλος επικοινωνίας της Avaton Communications. Καλημέρα και καλώς όρισες. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Και τον κύριο Γιώργο Δημόπουλο, είναι ο χορογράφος και ο εμπνευστής όλης αυτής της παράστασης που θα μάθουμε περισσότερα στη συνέχεια. Καλημέρα και καλώς ορίσατε. Αρχικά να δώσουμε τι είναι αυτός ο Σύνδεσμος Φίλων Ατόμων με Όγκους στον Εγκέφαλο, να μάθει ο κόσμος τι είναι αυτός ο σύνδεσμος και το έργο του. Ακριβώς, ο ρόλος του συνδέσμου, γιατί σήμερα θα θέλαμε να επικεντρωθούμε στο θέμα της παράστασης, είναι η στήριξη των ασθενών με όγκους εγκεφάλου, οι οποίοι έχουν ιδιαίτερα προβλήματα, καθώς οι θεραπείες είναι κάπως πολύπλοκες και ιδιαίτερες στις περιπτώσεις των ατόμων με όγκους εγκεφάλου. Οπότε ο ρόλος είναι η ψυχοκοινωνική στήριξη, αλλά και η στήριξη οικονομική για τη θεραπεία των ασθενών. Ο Σύνδεσμος συνδέεται με πάρα πολλά κέντρα στο εξωτερικό. Στις περιπτώσεις που δεν είναι εφικτή η θεραπεία στην Κύπρο, παραπέμπονται ακόμα και στο εξωτερικό. Έτσι, συνοπτικά. Και τώρα αυτός ο σύνδεσμος χρειάζεται τη δική μας βοήθεια και τη δική μας στήριξη με μια συγκλονιστική παράσταση που ετοιμάζεται με τον τίτλο «Πού είναι η μαμά μου, είσαι δίπλα μου και δεν φοβάμαι». Ακριβώς. Μόνο από τον τίτλο νομίζω ότι μας εξτάρει έτσι λίγο περισσότερο. Κύριε Δημόπουλο, να δώσουμε λίγες περισσότερες λεπτομέρειες. Ωραία. Το έργο είναι αφιερωμένο σε ένα πολύ καλό μου φίλο που έφυγε πριν 9 μήνες. Και κατά τη διάρκεια της θεραπείας του, και ενώ ήταν στο νοσοκομείο, έψαχνε τη μαμά του και μας έλεγε συνέχεια «Πού είναι η μαμά μου». Και έτσι από εκεί βγήκε και ο τίτλος για το έργο. Κατά τη διάρκεια του έργου θα δούμε όλοι το τι πέρασε, τα στάδια από τη βιοψία μέχρι τη θεραπεία, μέχρι την αναζήτηση της μαμάς του. Και στο τέλος θα έχουμε μια έκπληξη που νομίζω καλό είναι ο κόσμος να έρθει να το δει. Είναι έτσι μια ιστορία ζωής, μια αληθινή ιστορία, ένα χορόδραμα. Ακριβώς. Να πούμε, για να μας ακούει και ο κόσμος και να ξέρει ότι απομένουν μόνο λίγες μέρες, είναι 14 Ιουνίου, Τετάρτη 14 Ιουνίου στις 8 το βράδυ στο Δημοτικό Θέατρο Στροβόλου. Το ανέφερε ο Γιώργος και θα ήθελα να συμπληρώσω, γιατί δώσαμε αυτό το σύνθετο τίτλο. Πού είναι η μαμά μου, είναι αυτό που περιέγραψε ο Γιώργος, δηλαδή αναζήτηση της μητέρας, του πιο προσφύλους ανθρώπου που έχουμε ανάγκη στις δύσκολες στιγμές, και ταυτόχρονα το «Είσαι δίπλα μου και δεν φοβάμαι» αποδίδει ουσιαστικά και την κορύφωση αυτής της παράστασης, αυτού του χοροδράματος, που είναι το αίσθημα της αισιοδοξίας ακριβώς, και η ασφάλεια που αισθάνεται κανείς τη στιγμή που περνάει δύσκολα. 14 λοιπόν Ιουνίου, στις 8 η ώρα η παράσταση. Να πούμε και τους υπόλοιπους συντελεστές, θέλετε? Ναι, θα μπορούσα να τους αναφέρω εγώ, γιατί έχω εδώ το σκονάκι μου, οπότε μπορώ να τους αναφέρω. Είπαμε ότι η σύλληψη της ιδέας και η σκηνοθεσία ανήκει στο Γιώργο Δημόπουλο, τον οποίο θα δούμε και επί σκηνής μαζί με την Έλληνα Γιαννάκη, με την οποία συνεργάστηκε και για τη χορογραφία. Στο ρόλο της μητέρας θα εμφανιστεί στη Λιάννα Αριστίδου. Τη μουσική επιμέλεια της παράστασης ανέλαβε ο Ανδρέας Χριστοφόρου, και ζωντανά στη σκηνή θα βρίσκονται δύο σπουδαίοι μουσικοί, δύο νέα παιδιά, ο Κυριάκος Ηροδότου και ο Άγγελος Μιχαηλούδης, που θα δώσουν ακόμα μεγαλύτερη ένταση και έμφαση στην παράσταση. Τη δημιουργία του σκηνικού και το σχεδιασμό του δημιουργικού ανέλαβε η Αμαριλής Χαρίτωνος και την επιμέλεια της παραγωγής των φίλμς η Κίκα Χατζικουμί. Στο χειρισμό του φωτισμού η Καρολίνα Σπύρου, τα κουστούμια ανέλαβε η Χρήσο Παρασκευά, τη φωτογραφία ο Αντώνης Φαρμακάς και την κινηματογράφηση ο Ανδρέας Χαραλάμπους. Είναι σημαντικό να τους αναφέρουμε, γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν ακούραστα ακριβώς για να βγει αυτή η παράσταση. Βεβαίως ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους χορηγούς μας, αυτούς που μας στήριξαν και διαχρονικά μας στηρίζουν για να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, τους ασθενείς με καρκίνο. Και θέλω, αν μου επιτρέπεις, Χαρούλα μου, να πω ότι βρήκαμε αρκετές πόρτες κλειστές, δηλαδή επιδιώξαμε να εξασφαλίσουμε χορηγίες, αλλά δυστυχώς δεν ήταν πολύ εύκολη αυτή η διαδικασία και αυτό λίγο μας στεναχωρεί.
Να πούμε ότι τα καθαρά έσοδα θα διατεθούν για τη θεραπεία ασθενών Ακριβώς. με όγκο στον εγκέφαλο. Και είναι μια εκδήλωση υπό την αιγίδα. Υπό την υψηλή προστασία της πρώτης κυρίας, της κυρίας Άντρης Αναστασιάδη, υπό την αιγίδα του Υπουργού Υγείας και υπό την αιγίδα του Δημάρχου Στροβόλου Ανδρέα Παπαχαραλάμπους. Και τους ευχαριστούμε όλους για αυτή τη στήριξη. Απομένουν ακόμα λίγες θέσεις και εισιτήρια για όποιους ενδιαφέρονται. Να δώσουμε και ένα τηλέφωνο στο οποίο μπορούν να καλούν και να πούμε ότι σας έχουμε και εμείς μια μικρή εκπληξούλα. Ναι. Να δώσω εγώ τα τηλέφωνα που έχω μπροστά μου. Ναι. Είναι το 99 67 66 43 και το 97 71 63 73. Και η Μέρη έχει να σας κάνει και ένα δωράκι. Να πούμε ότι οι 5 πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν στο τηλεφωνικό κέντρο του ΣΥΓΜΑ 22 580 100. ακριβώς, θα εξασφαλίσουν 5 διπλές προσκλήσεις. Δηλαδή κάθε πρόσκληση είναι διπλή. Οπότε οι πρώτοι 5 που θα τηλεφωνήσουν θα μπορούν να δουν αυτή την υπέροχη και έντονη παράσταση. 22 580 100 λοιπόν. Οι πρώτοι 5 που θα καλέσουν τώρα έχουν 2 διπλές από μία διπλή πρόσκληση. Ακριβώς. Για την παράσταση. Να πω όμως ότι οι εισιτήρια μπορούν να εξασφαλίσουν από τα τηλέφωνα που έδωσες μόλις τώρα, Χαρούλα μου, και από την Avalon Communications, θα επικοινωνήσουν δηλαδή μαζί μας, και τη μέρα της παράστασης θα έχουμε εισιτήρια στην είσοδο του Δημοτικού Θεάτρου Στροβόλου. Και έτσι πλέον ολοκληρώσουμε τη σημερινή φιλοξενία εδώ στο πρωτοσέλιδο. Ένα το μήνυμα σας, κύριε Δημόπουλο, που θέλετε να αφήσετε στους τηλεθεατές. Νομίζω ο κόσμος πρέπει να έρθει να δει αυτό το έργο, γιατί είναι ένα έργο που είναι μόνο αλήθεια. Θα δούμε πραγματικά τι βιώνει ένας άνθρωπος καθ' όλη τη διάρκεια. Τη μάχη που δίνει Ακριβώς. ο κάθε ασθενής. Αποφεύγω λίγο να λέω τη μάχη. Και από τη στιγμή που είναι σε πραγματικά γεγονότα, ο κάθε ένας νομίζω θα δει κάτι το οποίο θα το έχει ζήσει είτε ο ίδιος προσωπικά, είτε από κάποιο γνωστό του ή από κάποιο μέλος της οικογένειας που μπορεί να έχει περάσει κάτι παρόμοιο. Ανάλογο, ναι. Τα μηνύματα μας βεβαίως είναι αισιόδοξα. Μιλάμε για τη δύναμη της θέλησης και γι' αυτό η παράσταση, αυτό το χορόδραμα είναι αφιερωμένο σε όλους εκείνους που παλεύουν με τον καρκίνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας και ραντεβού την Τετάρτη στις 8 η ώρα, έτσι, σε αυτή την παράσταση που είναι η μαμά μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη και χορηγός επικοινωνίας είναι τηλεόραση ΣΥΓΜΑ και το περιοδικό OK. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Εμείς τώρα θα περάσουμε σε ένα ρεπορτάζ από το εξωτερικό.